Γεια σας και καλώς ήρθατε στο στούντιό μου. Είναι το εργαστήριο κεραμικής μου. Πρώτη φορά το μοιράζομαι μαζί σας, πρώτη φορά το βλέπετε και είμαι καταενθουσιασμένη. Θέλω πάρα πολύ να το μοιραστώ μαζί σας, να δείτε το χώρο μου, να σας μιλήσω γι' αυτό και εννοείται ότι θέλω να κάνω και ένα βίντεο σχετικό και ίσως να απαντήσω και στις ερωτήσεις σας αν μου αφήσετε κάτω κάποια απορία να σας τη λύσω για τη διαδικασία, πότε άνοιξα το μαγαζί, πώς συνέβη όλο αυτό. Sorry, ο υπολογιστής μου δεν έχει μπαταρία. Και θα γίνει και αυτό, αλλά προς το παρόν επειδή ο χρόνος μου είναι πολύ περιορισμένος, είπα να βάλω μαζί ό,τι βίντεο έχω από ώρες που είμαι στο στούντιο και φτιάχνω, ζωγραφίζω, ψήνω κτλ. Και να γίνει ένα όμορφο έτσι χαλαρό vlog με μέρες στο στούντιο. Πάμε να ξεκινήσουμε με τον τροχό, στον οποίο είμαι σε full χαμηλό επίπεδο, δηλαδή πολύ αρχάρια. Δεν έχω κάνει μαθήματα ή κάτι τέτοιο, ότι είναι το έχω δει στο YouTube και προσπαθώ να περάσω και στα χέρια μου αυτό που έχω μες στο μυαλό μου σε πληροφορία, αλλά αυτό θα αργήσει νομίζω να γίνει, εντάξει. Είναι όμως υπέροχη διαδικασία ο τροχός, πάρα πολύ ωραία, δηλαδή θα σας πρότεινα αν θέλετε να πάτε να το κάνετε, να το δοκιμάσετε. Anyway, περνάμε απευθείας στο επόμενο στάδιο γιατί εκνευρίζομαι που δεν είμαι καλή στον τροχό και σταμάτησα να βγάζω βίντεο. Πάμε στο σημείο που το πύλινο προϊόν που έχω φτιάξει είναι τόσο στεγνό ώστε να μπορώ να το ζωγραφίσω. Έχει χάσει δηλαδή την υγρασία του και το ζωγραφίζω με πυλοχρώματα. Στο συγκεκριμένο έκανα τον Πίκατσου, γιατί είναι γλύκας. Και εδώ πέρα βλέπετε το καμίνι που είναι έτοιμο και έχουν ψηθεί κάποια προϊόντα, κάποια έχουν γυαλωθεί κιόλας. Θα τα δείτε και ένα-ένα. Είναι ένα λίγο άδειο καμίνι γιατί είμαι ένα άτομο και για να το γεμίσω πρέπει να φτιάχνω πράγματα κάνα μήνα και όταν έχω παραγγελίες δεν έχω την πολυτέλεια να το κάνω αυτό. Anyway, εδώ βλέπετε κάποια γυαλωμένα πραγματάκια. Όσοι έχετε δει Attack on Titan, πείτε μου αν καταλαβαίνετε το αστείο αυτού του πιατακίου, πιάτου, μπολακίου. Εδώ αυτή είναι μια κούπα με ένα σκυλάκι που ήταν δώρο γενεθλίων και εντάξει βγήκε πάρα πολύ ωραία. Και διάφορα έτσι φιγουρίνια, ένα ημερολόγιο με τον Calcifer. Γενικά μου αρέσει πολύ να φτιάχνω πράγματα εμπνευσμένα από άνιμε. Όπως θα δείτε και εδώ πέρα, εδώ δουλεύω με άλλο υλικό, είναι πυλός που στεγνώνει μόνος του, air dry clay θα τον δείτε online, στεγνώνει, είναι από χαρτί και στεγνώνει μόνος του, δεν χρειάζεται ψήσιμο και το ζωγραφίζω αφού το έχω πλάσει, έχω κόψει τα σχέδια που θέλω και έχει στεγνώσει, το βάφω με ακριλικά. Τα ακριλικά βολεύουν γιατί έχουν πολύ έντονο χρώμα και δεν χρειάζεται 2-3 περάσματα, στεγνώνουν σχετικά γρήγορα, δεν είναι ας πούμε σαν τα έλαιο, σαν τις λαδομπογιές που δεν στεγνώνουν ποτέ. Τα ακριλικά είναι full εύκολα για να ζωγραφίσεις και σε καμβά και σε πυλό. Κυρίως αυτό γιατί έχουν πολύ πυκνό χρώμα, δηλαδή με ένα πέρασμα ή σε κουπλέ. Και εδώ πέρα φτιάχνω διάφορα charms και χαντρούλες για μπρελόκ, σκουλαρίκια, για κοσμητικά κτλ. Και τα περνάω και με αυτό εδώ το βερνίκι, το οποίο αγόρασα online, νομίζω από Amazon, που έχει μια ελαφριά λάμψη και προστατεύει κιόλας τα χρώματα για να μην γδέρνονται και στεγνώνει και σχετικά γρήγορα, δηλαδή δεν κολλάει μετά, μ' αρέσει πολύ. Και αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα από τις χαντρούλες που έφτιαξα. Πείτε καμιά ιδέα τι άλλες χαντρούλες και charms να φτιάξω για μπρελόκ. Πάμε όμως να δούμε και μερικά πραγματάκια που έχω φτιάξει με τεχνική πυλοπλαστικής και του φύλου για να μην απορείτε που έχω μαγαζί και δεν ξέρω τον τροχό. Μπορώ να φτιάξω πράγματα με άλλες τεχνικές, έχει πολλές τεχνικές που μπορείς να ακολουθήσεις και εμένα αυτή που μου είναι η πιο εύκολη να το πω τώρα σε αυτό το επίπεδο που είμαι είναι αυτή του φύλου.
Εδώ αυτά που βλέπετε, η κούπα που δουλεύω αυτή τη στιγμή και την λιένω, είναι με φύλλο, δηλαδή πώς ανοίγουμε ένα φύλλο για μία πίτα. Έτσι πλάθουμε και τον πυλό και τον ανοίγουμε σε φύλλο και του δίνουμε το σχήμα που θέλουμε. Τα σφινοπότηρα που βλέπετε μπροστά είναι τσιμπητά, άλλη τεχνική. Και γενικά δοκιμάζω διάφορα, αλλά όταν θέλω να φτιάξω κάτι για παραγγελία, όπως είναι η κούπα που δουλεύω αυτή τη στιγμή, είναι με την πιο βολική για μένα μέθοδο, που είναι το φύλλο. Πολύ σημαντικό όταν ο πυλός είναι σε λίγο πιο στεγνό στάδιο, όπως αυτό το κομμάτι που δουλεύω τώρα, να λιανθεί καλά, έτσι ώστε να μην έχεις θέμα μετά όταν αρχίσει να στεγνώνει, γιατί τότε είναι λίγο πιο δύσκολο να το λιάνεις, καθώς είναι πάρα πολύ εύθραυστο και εννοείται ότι όταν ψηθεί και μετά δεν μπορείς να το λιάνεις. Βασικά θα μπορούσες να το λιάνεις, αλλά μετά δεν πιάνει το γυαλί πάνω, άμα το τρίψεις. Λεπτομέρειες, τώρα αυτά πιο τεχνικά κομμάτια. Απολαύστε λίγο. Αυτά είναι λοιπόν τα σφινοπότηρα με το καραφάκι τους, που είναι σετάκι, και ανυπομονώ να τα γυαλώσω, γιατί έχω πάρει χρωματιστό γυαλί για αυτά συγκεκριμένα. Και όλα αυτά είναι που έκανα εκείνη τη μέρα. Ήμουνα κάνα 10ωρο σίγουρα στο στούντιο, στο εργαστήριο, και έφτιαχνα. Και αυτή είμαι εγώ μετά από 10 ώρες δουλειάς, και κάπου αρχίζεις και μιλάς με τον εαυτό σου παραπάνω από ό,τι συνήθως. Hello και από την κάμερα. Ήθελα να κάνω ένα outro χωρίς να είναι το voiceover μόνο, να έχει και βίντεο. Οπότε σταματάω το edit και βγάζω αυτό το βίντεο για να σας πω ένα γεια, γιατί έχουμε πολύ καιρό να τα πούμε και δεν ήθελα να είναι μόνο voiceover. Θέλω καταρχάς να σας πω ότι είμαι στο πατάρι και δεν είμαι κάπου εγκλωβισμένη. Είμαι στο πατάρι, στην αποθήκη, στην ουσία, του εργαστηρίου, και γι' αυτό είναι έτσι. Ναι, θέλω να μου πείτε αν σας ενδιαφέρει το περιεχόμενο αυτό. Θέλω πολύ να κάνω βίντεο με την κεραμική και με το μαγαζί και με όλα αυτά. Να μου πείτε τι θα σας ενδιαφέρει σχετικά με το μαγαζί και το εργαστήριο και την κεραμική. Αν θέλετε να δείτε περισσότερη δημιουργία, αν θέλετε να δείτε βίντεο σχετικά με το πιο βαρετό λογιστικό κομμάτι του να έχεις έτσι μια επιχείρηση στην ουσία. Περίεργο είναι. Αλλά επίσης θέλω να σας πω και ένα ευχαριστώ για όσους ειδικά που μου έχετε στείλει μήνυμα και με ρωτάτε πότε θα ανεβάσω και μου λέτε ότι σας λείπω, και εμένα μου λείπετε πάρα πολύ, και χαίρομαι full που βρήκα το χρόνο και έκατσα επιτέλους να βάλω σε μια σειρά όλα τα βίντεο. Βασικά δεν είναι όλα, αλλά πολλά από τα βίντεο που έχω βγάλει, γιατί είναι και λίγο έτσι με αγχώνει όταν είναι τόσο πολύ το υλικό και από πού να αρχίσω και απλά το αμελώ και κάθομαι το άγχος μου. Τέλος πάντων. Αυτά όμως, τεράστιο outro. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ και που με στηρίζετε, και ελπίζω να σας αρέσει και αυτό το νέο κομμάτι που ξεκινάει στο κανάλι. Πείτε μου εννοείται και τι άλλα βίντεο θέλετε να δείτε, δεν θα γίνει ξαφνικά ένα κανάλι κεραμικής. Αλλά ναι, είμαι πολύ χαρούμενη που θα δείτε το μαγαζί, έστω και αυτό το λίγο κομμάτι του, και αφήστε μου ερωτήσεις για το
τι απορίες μπορεί να έχετε για το μαγαζί, τι σας ενδιαφέρει να μάθετε, τι θα θέλετε να συζητήσω, γιατί θα κάνω και ένα τέτοιο βίντεο, στο οποίο θα μιλάω για το πιο διαδικαστικό κομμάτι και του πώς είναι να ανοίγεις επιχείρηση και πώς μου ήρθε και πώς όλα. Ρωτήστε με τι θέλετε. Ευχαριστώ πάρα πολύ που είστε εδώ και να δημιουργήσετε κάτι. Είναι πολύ ωραία. Έλα εδώ εσύ. Αυτός είναι ένας γατούλης ο οποίος... Πού είσαι καλέ? Έλα εδώ. Έκατσε. Είναι ένας γατούλης αδέσποτος, ο οποίος τον πήγαμε στην κλινική και έμεινε κάποιες μέρες και μου είπαν ότι πρέπει να παρακολουθώ κάθε μέρα τέλος πάντων την άμμο του, οπότε αναγκαστικά τον έφερα εδώ, γιατί στο σπίτι μου έχω 4 γατιά και δεν μπορώ να τον πάρω εκεί, είναι όλες τελικές, θα τον ξεσκίσω. Τέλος πάντων, απλά επειδή είδατε ένα γατί δεν το έχω κλεισμένο εδώ μέσα για πάντα, θα είναι μόνο για την παρακολούθηση, για την υγεία του. Αυτά.